Την καλημέρα μου σε όλους και σε όλες. Παρασκευή 20 Οκτωβρίου 2023. Καλό Πουσουκού εύχομαι σε όλο τον κόσμο. Με υγεία πάνω απ' όλα και με τα πολλά κέρδη. Η κίνηση στο διαδίκτυο είναι αρκετά καλή για το Πουσουκού που μας έρχεται. Πιστεύω θα πάμε πολύ καλά. Ήδη σε ποιο live έκανα τους ξετινάξαμε. Έτσι. Και στο bookalive.com.gr πηγαίνουμε εκπληκτικά, συνεχίζουμε και πηγαίνουμε. Αλλά και στο bookalive.gr περνάνε τα παιχνίδια. Χθες πέρασε τη Διάδα, δεν μου πέρασε ένα δυνατό μπάσκετ. Μου σπάσει πάλι ο Ολυμπιακός. Του τη φυλάω, αλλά με παράταση το έχασα. Εν πάση περιπτώσει όμως. Προχωράμε. Σήμερα έχω αναβάσει δυνατό Παναθηναϊκό πάνω. Ας ελπίζουμε να περάσει. Έχω αναβάσει Διάδες. Πηγαίνουμε εκπληκτικά και στα δύο τα site. Πρώτα ο Θεός. Ελπίζω θα συνεχίσουμε τους ίδιους ρυθμούς. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε μια διαδροla που τη βλέπω αρκετά καλή σήμερα. Και συνέχεια στο λέω. Σήμερα θα είμαι κοντά σας γύρω στις 4 και 4, εφόσον υπάρχουν παιχνίδια, για να προσπαθήσω να κάνω το καλύτερο για όλους μας. Πάμε σε ένα παιχνίδι στην Ινδονησία. Δεν έχουμε κωδικό εδώ. Δεν το έχει ο ΠΑΠ. Είναι με Κασάρ με την Αρέμα. Θα πάμε στο over. Το over παιχνίδι έχει πάρει και ο Άσος. Δεν είναι αποτελεσματικό συνδυασμό του Άσου και του over μαζί. Προτιμώ το over που είναι δυνατότερο και θα πω και κάτι, ένα fan bet σε αυτό το παιχνίδι. Παίχτε fan bet τις ανατροπές σε αυτό το παιχνίδι. Και θα πάμε και στο επόμενο παιχνίδι με 174 Βέλγιο, ο Νεόν Σεντ Τζιλουάζ με την Νέο Open το over. Επαναλαμβάνω. PC Μακασάρ Αρέμα, Ινδονησία, το over, fan bet οι ανατροπές και ο Νεόν Σεντ Τζιλουάζ με την Νέο Open το over. Η συνέχεια στο live. Πολύ live, πρώτο Θεός γύρω στις 4 με και 4 και 4 βρίσκομαι κοντά για να προσπαθήσω να κάνω το καλύτερο και σήμερα. Να έχουμε ένα καλό υπόλοιπο ημέρας.